Γεια σας! Τι κάνετε? Σήμερα θα πούμε ένα παραμύθι από τον Σάρλ Περό. Ο Σάρλ Περό, αν θυμόσαστε, είναι από τη Γαλλία. Ο ήρωας του βιβλίου μας είναι ένας γάτος. Ο γάτος αυτός βέβαια δεν ήταν ένας συνηθισμένος, ήταν έξυπνος, πολύ έξυπνος και μιλούσε σαν άνθρωπος. Λοιπόν, σήμερα θα διαβάσουμε τον παπουτσωμένο γάτο. Τον ξέρετε? Ας ξεκινήσουμε. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας μιλωνάς που γέρος καθώς ήταν αποφάσισε να αφήσει κληρονομιά στα 3 του παιδιά. Ό,τι είχε και δεν είχε. Στο μεγαλύτερο άφησε το μήλο, στο δεύτερο ένα γαϊδουράκι και στο τρίτο, το μικρότερο, μονάχα το γάτο του σπιτιού. Ο γάτος αυτός, που δεν ήταν βέβαια ένας συνηθισμένος γάτος, έδειξε αμέσως το καινούριο του αφεντικό τι μπορούσε να κάνει και του είπε: «Αγαπητέ μου Μάρκο, έκανες πολύ καλά που με πήρες μαζί σου. Εγώ είμαι πονηρός και όπως βλέπεις μπορώ κιόλας να μιλώ. Αν με εμπιστευτείς, σου εγγυώμαι ότι σύντομα θα γίνεις ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο. Μου χρειάζονται μόναχα ένα ζευγάρι μπότες και ένα καπέλο». Ο νέος δεν μπόρεσε να κάνει διαφορετικά και ακολούθησε τις συμβουλές του γάτου, δίνοντάς του ό,τι του ζήτησε. Έτσι, πλουμιστός ο παπουτσωμένος γάτος πήγε στα ανάκτορα και πρόσφερε στο βασιλιά 2 ωραίες πέρδικες, λέγοντάς του ότι τις έστειλε ο αφέντης του, ο Μαρκίσιος του Καραβά. Κατά την επιστροφή τους από τα ανάκτορα, ο παπουτσωμένος γάτος πρόσταξε στο Μάρκο να τον ακολουθήσει στο ποτάμι και όταν έφτασαν εκεί, του είπε να βγάλει τα ρούχα του και να πέσει στο νερό. Ο νεαρός, έκπληκτος, τον υπάκουσε. Λίγο αργότερα φάνηκε να πλησιάζει η βασιλική άμαξα και ο γάτος άρχισε να φωνάζει όσο δυνατά μπορούσε, τραβώντας έτσι την προσοχή του βασιλιά. Η άμαξα του βασιλιά. Ο Μάρκος μέσα στο νερό. Ο γάτος είπε στον άρχοντα πως κακοποιοί είχαν κλέψει τα ρούχα του αφέντη του Μαρκίσιου του Καραβά. Ο βασιλιάς γνώρισε το γάτο που του είχε φέρει νωρίτερα τις πέρδικες και νιώθοντας υποχρεωμένος φρόντισε να φέρουν καινούρια ρούχα ανάλογα με την κοινωνική του τάξη και
και τον κάλεσε να συνεχίσουν το περίπατο μαζί του και με την πριγκίπισσα κόρη του. Ο βασιλιάς και η πριγκίπισσα. Όμορφη δεν είναι? Και εδώ όλοι μαζί και ο παπουτσωμένος γάτος και ο Μάρκος. Εν τω μεταξύ, ο γάτος, τρέχοντας μπροστά από την άμαξα, πήγε και βρήκε όλους τους χωρικούς της περιοχής και τους υποσχέθηκε ότι αν έλεγαν ότι όλες εκείνες οι εκτάσεις ανήκαν στο Μαρκίσιο του Καραβά, θα τους ελευθέρωνε από τον φοβερό δράκο που τους κρατούσε σκλάβους και που έμενε στο πύργο πάνω στο λόφο. Όταν πέρασε η άμαξα του βασιλιά, όλοι οι χωρικοί πράγματι βεβαίωσαν πως ο αφέντης όλων εκείνων των εκτάσεων ήταν κάποιος Μαρκίσιος του Καραβά. Ο γάτος ωστόσο έτρεχε για το πύργο του δράκου. Ο παπουτσωμένος γάτος με το σπαθί του. Όλοι γνώριζαν πως εκείνος ο φοβερός δράκος είχε μαγικές δυνάμεις. Έτσι ο παπουτσωμένος γάτος, όταν έφτασε στο πύργο του, τον προκάλεσε. Όλοι λένε πως μπορείς να μεταμορφωθείς σε οτιδήποτε. Όμως αμφιβάλλω, έτσι τεράστιος που είσαι, αν μπορείς να μεταμορφωθείς σε ένα τόσο δα ποντικάκι. Ο δράκος, άμυαλος και επαρμένος καθώς ήταν, δίχως να διστάσει καθόλου, μεταμορφώθηκε σε ένα τόσο δα μικρό ποντικάκι. Τότε ο γάτος, που δεν περίμενε και πολύ, με ένα πήδο τον έκανε μια μπουκιά. Πάνω στην ώρα, γιατί εκείνη τη στιγμή έφτασε η άμαξα του βασιλιά. Ο παπουτσωμένος γάτος πήγε να υποδεχτεί το βασιλιά, την πριγκίπισσα και τον αφέντη του και τους ξενάγησε στο πύργο που ήταν επιπλωμένος με πολυτέλεια, λέγοντάς τους πως όλα αυτά ανήκαν στο Μαρκίσιο του Καραβά. Μιαμ, μιαμ, νόστιμο ποντικάκι. Η άμαξα του βασιλιά. Τρουν. Κατάπληκτος ο βασιλιάς δεν μπορούσε να κάνει άλλο από το να συγχαρεί τον νεαρό Μάρκο για τα αμέτρητα πλούτη του και τη φιλοξενία του. Τέλος, τον ρώτησε αν είχε κάποια ιδιαίτερη επιθυμία να εκφράσει. Ο Μάρκος, που όλη εκείνη την ώρα είχε την ευκαιρία να γνωρίσει την πριγκίπισσα και ήδη την είχε ερωτευτεί, ζήτησε διστακτικά από το βασιλιά το χέρι της κόρης του. Ο Μάρκος με την πριγκίπισσα και το βασιλιά μπαίνουν στο παλάτι.
Ο γάτος τους υποδέχτηκε. Αφού πέρασε λίγος καιρός, ο άρχοντας, που είχε όλη την ευκαιρία να γνωρίσει καλύτερα τον Μάρκο και τις αρετές του, του έδωσε το χέρι της πριγκίπισσας. Τελικά, εκείνο το αγόρι που στάθηκε τόσο τυχερό, που είχε κληρονομήσει ένα γάτο μονάχα, έζησε ευτυχισμένο και ευχαριστημένο όλη του τη ζωή με τη γυναίκα του και φυσικά με τον αγαπημένο του παπουτσωμένο γάτο. Ο Μάρκος και η πριγκίπισσα παντρεύτηκαν. Τέλος! Αυτό ήταν το βιβλίο μας. Ευχαριστώ πολύ! Εάν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να ακούτε περισσότερα παραμύθια. Γεια!